Ο Άγιος Πορφύριος ο Καυσοκαλυβίτης γεννήθηκε το 1906 στο χωριό Άγιος Ιωάννης Ευβοίας. Από μικρός ένιωσε βαθιά μέσα του την κλήση του Θεού και, μόλις τα 12 χρόνια του, έφυγε κρυφά για το Άγιον Όρος. Εκεί, στα Καυσοκαλύβια, μαθήτευσε κοντά σε 2 αγιασμένους γέροντες και έλαβε το χάρισμα της διάκρισης και της προσευχής. Η υγεία του κλονίστηκε νωρίς, όμως η αγάπη του για τον άνθρωπο δεν τον άφησε να σταματήσει. Υπηρέτησε ως ιερέας στο Πολυκλινικό Νοσοκομείο Αθηνών, όπου χιλιάδες ψυχές βρήκαν παρηγοριά, καθοδήγηση και θαυμαστή θεραπεία μέσα από τη χάρη που του είχε δώσει ο Θεός. Ο Άγιος Πορφύριος μιλούσε με απλότητα, με γλυκύτητα και με μια αγάπη που αγκάλιαζε κάθε άνθρωπο. Δίδασκε ότι η χαρά βρίσκεται στην εχριστό ζωή, στην ταπείνωση και στην αληθινή αγάπη προς όλους. Στα τελευταία του χρόνια επέστρεψε στο αγαπημένο του Άγιον Όρος, όπου και κοιμήθηκε ειρηνικά το 1991. Η Εκκλησία τον ανακήρυξε Άγιο το 2013. Η ζωή του παραμένει φως για όσους αναζητούν ελπίδα, προσευχή και αληθινή ειρήνη.